Γεια σας, συνεχίζουμε τώρα τις απαντήσεις των Πανελληνίων στο γάμα 1 που είναι το ερμηνευτικό, γιατί εμφανίζεται προβληματισμένος ο έρος του κειμένου 3 και πώς δηλώνει τον προβληματισμό του. Να απαντήσετε αξιοποιώντας τρεις διαφορετικούς κειμενικούς δείκτες και έχει βέβαια και το προσωπικό σχόλιο όπως πάντα τα τελευταία χρόνια. Εσύ πώς θα αντιδρούσατε σε ανάλογη περίπτωση. Το κείμενο μπορούμε να πούμε ότι ήταν πολύ πιο εύκολο από τα ποίηματα που έβαζαν τις προηγούμενες χρονιές και κοντά στη δεκτικότητα των παιδιών. Ο ήρωας λοιπόν του κειμένου 3 είναι προβληματισμένος γιατί νιώθει αποξενωμένος και απογοητευμένος από τον επαγγελματικό και κοινωνικό του χώρο. Δεν του αρέσει η δουλειά που κάνει, δεν του αρέσει το περιβάλλον εργασίας. Ο προβληματισμός του εκδηλώνεται μέσα από τρεις κειμενικούς δείκτες. Βέβαια τα παιδιά μπορεί να βρουν κι άλλες. Πρώτα απ' όλα εικόνες μεταφορικές όπως «Ζαρώνει η καρδιά μου», που δείχνει την εσωτερική του συντριβή και τη δυσφορία του για το περιβάλλον εργασίας. Κατόπιν είναι πρώτο πρόσωπος αφηγητής, δηλαδή λέει προσωπικό του βίωμα, μέθα μυστική αφήγηση, δηλαδή αφήγηση η οποία επαναλαμβάνει κάτι το οποίο γίνεται συνεχώς και σε ενεστώτα χρόνο βέβαια, για τη ρουτίνα της δουλειάς του, ανεβαίνω κάθε πρωί μελετώ, τη ρουτίνα στην οποία νιώθει εγκλωβισμένος, και μετά έχει και ηρωνίες πολλές. Λέει μαζεύτηκαν όλες οι μπαγιάτικες φάτσες πάνω στο δικό μου το κεφάλι. Βέβαια αυτό μπορεί να το πάρεις και ηρωνία και προσωποποίηση. Δείχνουν και την απογοήτευσή του για τους συναδέλφους και την απεσιοδοξία του. Γενικά δηλαδή δεν του αρέσει το περιβάλλον. Τώρα προσωπική απάντηση. Τι θα έκανε ο καθένας από μας. Μια ενδεικτική λοιπόν, σε μια ανάλογη περίπτωση θα προσπαθούσα να μην απογοητευτώ. Ίσως δεν θα ήταν εύκολο να αλλάξω ριζικά εργασία, γιατί αν είναι δημιουργική δεν θα είχα πρόβλημα, αλλά θα πραγματοποιούσα μικρές αλλαγές στην καθημερινότητά μου που θα με έκανε να αισθάνομαι πιο δημιουργικός και ζωντανός. Τι θα γίνει? Θα έψαχνα ενδιαφέροντες ανθρώπους, θα ασχολιόμουν σε κάτι δημιουργικό εκτός δουλειάς κυρίως, θα φρόντιζα να υλοποιώ και τις επιθυμίες μου, ακόμα και αν η πραγματικότητα παρουσιάζεται απογοητευτική, η εσωτερική μας στάση μπορεί να αλλάξει την κατάσταση. Είναι κάπου 180 λέξεις. Και πάμε τώρα στο θέμα Δέλτα, που είναι σχετικά με τη δημιουργικότητα. Βέβαια πάντα αξιοποιώντας δημιουργικά το περιεχόμενό του σε ένα άρθρο που θα αναρτήσουμε στο προσωπικό μας ιστολόγιο. Αυτό τι σημαίνει? Άρθρο, προσωπικό μας ιστολόγιο. Μπορεί δηλαδή να βάλουμε και προσωπική γνώμη αν και είναι άρθρο, και είναι οι ερωτήσεις. Τους λόγους για τους οποίους το σύγχρονο σχολείο οφείλει να καλλιεργεί τη δημιουργικότητα των μαθητών, και β, τους τρόπους με τους οποίους εσείς επιλέγετε στην προσωπική σας ζωή να εκφράσετε τη δημιουργικότητά σας. Πρώτα απ' όλα, ένα ωραίο τίτλο. Δημιουργικότητα, η πνοή του Θεού στον άνθρωπο. Τώρα στον πρόλογο, μπορούμε να πούμε τι είναι δημιουργικότητα, η σχέση της δημιουργικότητας με την εκπαίδευση, και βέβαια για να βγάζει σκεπτόμενους πολίτες πρέπει η δημιουργικότητα να καλλιεργείται από το σχολείο. Πάμε λοιπόν στο πρώτο ερώτημα, γιατί πρέπει να καλλιεργείται η δημιουργικότητα? Πρώτα απ' όλα αναπτύσσεται η κριτική και ανεξάρτητη σκέψη και έχουν την ικανότητα να λύνουν οι μαθητές προβλήματα. Ύστερα αυτοπεποίθηση. Βέβαια ο μαθητής νιώθει ότι η προσωπική του σκέψη έχει αξία, έχει την προσωπική του ιδιοπροσωπία, την ταυτότητα. Κατόπιν καλλιεργεί δεξιότητες που θα του χρειαστούν για τη ζωή και για το μέλλον. Δημιουργικότητα ως βασική δεξιότητα στο σύγχρονο κόσμο, γιατί σύμφωνα και με των μελλοντολόγων λένε ότι οι σημερινοί νέοι θα χρειαστεί να αλλάξουν κάπου 5 και 6 δουλειές στη διάρκεια της ζωής τους. Μετά, αντιμετώπιση της μονοτονίας και ενίσχυση του ενδιαφέροντος για το μάθημα, για τη μάθηση γενικά. Οι μαθητές είναι πιο ενεργοί, ευχαριστημένοι από το σχολείο. Το μάθημα γίνεται πιο ελκυστικό, ενώ πώς εκφράζεται τώρα η δημιουργικότητα? Εδώ είναι τελείως υποκειμενικό. Κάποιος μπορεί να πει από καλλιτεχνικές δραστηριότητες, σαν κάποιος τραγουδάει, ζωγραφίζει, είναι λογοτέχνης, γράφει ποίηματα ή κάνει παρουσιάσεις, κάνει ομιλίες, άρθρα, ποίηματα.
Ύστερα μέσα από τη χρήση της τεχνολογίας, αν έχουν ικανότητα, βίντεο, παρουσιάσεις, τα blog, ύστερα να συνδυάζει τεχνικές γνώσεις με φαντασία, στην καθημερινή σχολική ζωή, εναλλακτικές λύσεις για να γίνουν πιο εύκολες οι σχολικές δραστηριότητες, πειράματα και ανακεφαλαίωση. Αυτό δηλαδή συνήθως ο επίλογος είναι ένα ψυχρό συμπέρασμα όλων των παραπάνω. Μπορούμε να πούμε η αναγκαιότητα να καλλιεργηθεί η δημιουργικότητα σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο. Εδώ τελείωσε η απάντηση των Πανελληνίων του ΓΕΛ. Ευχαριστώ που με ακούσατε.